Λοιπόν, Aprilia SR400 GT. Πριν πω κάποια λόγια για το μηχανάκι, θα ήθελα να κάνω μια ιστορική αναφορά όσον αφορά την Aprilia. Ένα μικρό εργοστάσιο στον Άλε, το είχα επισκεφτεί πριν καμιά 2-3 δεκαετίες πίσω, 2,5 δεκαετίες, πριν 25 χρόνια περίπου, όταν ακόμα ήταν αυτόνομο το εργοστάσιο. Κάποια στιγμή αγοράστηκε από την Piaggio. Βέβαια, συνήθως τέτοιες εξαγορές κάνουν τις μικρές εταιρείες να καπαλώνονται από τις μεγάλες, αλλά κάτι τέτοιο ευτυχώς δεν συνέβη με την Aprilia. Η Piaggio την άφησε να έχει τη δικιά της αυτονομία, ελέγχοντας τη βέβαια, και με το budget και τα οικονομικά της Piaggio η εταιρεία κατάφερε να ορθοποδήσει πάλι και να μπει σε μια έτσι πιο σωστή πορεία. Βέβαια θα θέλαμε περισσότερα μοντέλα από την Aprilia, αλλά έχει πάρα πολύ τεχνογνωσία όσον αφορά στις μοτοσυκλέτες της, και αυτό μπορεί να το δεις με μοτοσυκλέτες που είναι πάρα πολύ καλές, όπως το RSV4 ή το Tuono, το 1000 και το 1100, που ενώ είναι μοντέλα αρκετά χρόνια, παρόλα αυτά παραμένουν ανταγωνιστικά. Δεν θα μιλήσουμε βέβαια για το MotoGP που φέτος μπορεί να πάρει και το πρωτάθλημα. Λοιπόν, η Aprilia έδωσε ένα πρώτο δείγμα γραφής για μένα με το SR το 200, ένα παρόμοιο, μικρότερων κυβικών βέβαια, στα 200, σκούτερ, που παρόλο που είχε μικρούς τροχούς ήταν πάρα πολύ ευχάριστο, εντάξει το χώμα όχι, αλλά για λακκούβες και αυτά που συναντάμε στους ελληνικούς δρόμους. Ήταν πολύ ωραστημένο, μπορώ να πω, τόσο που ήταν μια ευχάριστη έκπληξη παρόλο τους μικρούς τροχούς. Περιμέναμε αρκετά καιρό για να εμφανιστεί το 400 και νομίζω άξιζε την προσμονή, καθώς το έχω πάρει και έχω κάνει ένα μικρό tour στην Αργολίδα, Μέθανα, Ερμιώνη, τώρα ήρθα στο μοναστήρι του Αγίου Δημητρίου Αυγού, αρκετά χωματόδρομους, επαρχιακό κυρίως. Μπορώ να πω ότι είναι ένα άριστο σκούτερ, που γιατί όχι να το χρησιμοποιήσεις και σαν μοτοσυκλέτα για μικρά αλλά και μεγάλα ταξίδια. Ο κινητήρας του είναι βελούδινος, έχει αρκετό γκάζι, αλλά έχει πολύ βελούδινη λειτουργία, τόσο ώστε δεν μεταφέρονται οι κραδασμοί. Νομίζω ο 400 κινητήρας της Piaggio, εντάξει, αυτή τη στιγμή είναι από τους καλύτερους κινητήρες στην αγορά, γιατί έχει γκάζι αλλά και έχει μια βελούδινη αίσθηση, με κατανάλωση που δεν είναι και τόσο μεγάλη. Εγώ είμαι γύρω στα 3 λίτρα τα 100, αλλά πέρα από τον κινητήρα, αυτό που διαφοροποιεί δεν είναι μόνο το στυλ, το adventure. Αυτό που κάνει εξαιρετικά το σκούτερ, καταρχήν είναι το τιμόνι, είναι αρκετά φαρδί, στη σωστή θέση. Εγώ θα το γύρναγα λίγο, να το ψηλώσει λίγο, αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Λοιπόν, αρκετά φαρδί τιμόνι, μία όρθια θέση οδήγησης, τα πόδια είναι λίγο ψηλά, αλλά εντάξει είναι σκούτερ, δεν μιλάμε για μοτοσυκλέτα, αλλά είναι πολύ καλωστημένο. Δηλαδή, εντάξει, δεν έχει την αίσθηση της μοτοσυκλέτας, να ξέρεις ακριβώς τι κάνουν οι τροχοί και πώς πατάνε, αλλά καμία σχέση με τα υπόλοιπα σκούτερ. Το πυρούνι νομίζω κάνει όλη διαφορά, σου δίνει, σου λέει ότι «ΟΚ, είμαι σκούτερ, αλλά μπορείς να πας και λίγο γρηγορότερα, πίεσέ με». Τα φρένα της Bybre νομίζω δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από τα πραγματικά Brembo, τα ιταλικά Brembo, γιατί και η Bybre της Brembo είναι. Έχουν πολύ καλή αίσθηση και δύναμη. Δεν υπάρχει λόγος να τα αλλάξεις, ούτε καν να αλλάξεις τα κάκια. Πολλές φορές που βάζουμε καλύτερα τα κάκια για καλύτερο φρενάρισμα. Όχι, έχουν πολύ καλή αίσθηση. Νομίζω ότι είναι ένα σκούτερ πλέον που σίγουρα θα ανταγωνιστεί μοτοσυκλέτες, σίγουρα. Η τιμή του βέβαια είναι αρκετά υψηλή,
αλλά αν το βάλεις κάτω σε σχέση ας πούμε και με το CF το 4,5, καμία σχέση, αλλά κάποιος που αν θέλει ένα πιο πρακτικό μηχανάκι, νομίζω ότι μπορεί να κάνει τα πάντα και με το SR, όπως και με το 4,5 το MT, που οπότε λίγο πολύ είναι στην ίδια τιμή. Βέβαια το Replica, πολύ πιο όμορφο κατά τη γνώμη μου, είναι στα 7.000, αλλά θεωρώ ότι αν θα πήγαινα σε SR ή ο υποψήφιος, το Replica νομίζω αξίζει κάποια χρήματα παραπάνω. Αυτό είναι ένα σκούτερ που το παίρνεις και μπορείς να κάνεις τα πάντα. Και μέσα στην πόλη και βόλτες και σιγανά και χαλαρά και ζελατίνα, παρόλο που είναι χαμηλά, προστατεύει το κορμί. Πρέπει να βάλω πιο ψηλά, τουλάχιστον στο δικό μου ύψος, για να μην με χτυπάει αέρα στα μάτια, αλλά είναι μια χαρά. Τη σέλα θα ήθελα λίγο πιο στενή, είναι σωστά, είναι αρκετά σκληρή, ώστε να μην βυθίζεται, απλά θα τη ήθελα λίγο πιο στενή, για να μην ακουμπάνε τα εσωτερικά τμήματα των ποδιών, γιατί αυτά εδώ κουράζονται. Δεν κουράζονται, από την επαφή πονάνε. Οπότε λίγο πιο στενό, αν ήταν η σέλα θα ήταν ιδανική, ξεκουράστη. Τι άλλο να πω, όχι, νομίζω είναι αυτό που λέγαμε παλιά, μια μοτοσυκλέτα για τα πάντα. Βέβαια εδώ πλέον μιλάμε για ένα σκούτερ που κάνει τα πάντα. Μια επιλογή για κάποιους, εντάξει δεν είναι σίγουρα ένα όχημο τριβάλιτσο και εθνική, αλλά ένα δικάβαλο, βόλτες, Σαββατοκύριακα είναι νομίζω το ιδανικό. Και να πω αρκετά καλά φώτα, γιατί στα LED τα LED φώτα έχουν πρόβλημα, δυστυχώς, οπότε εδώ είναι αρκετά καλά τα φώτα. Αυτά. Ακτινική δαγκάνα εμπρός, by Brembo, μόνος δίσκος, ανεστραμμένο πυρούνι, προβολή στο χαρακτηριστικό σχήμα της Aprilia. Το έχουμε. Κεντρικό διακόπτη, κιλέ σύστημα. Από εδώ ανοίγει η σέλα, από εδώ ανοίγει η τάπα της. Όχι η τάπα, ένα πορτάκι για την τάπα της βενζίνης. Οι διακόπτες είναι φωτιζόμενοι, από εδώ μπορείς να ρυθμίσεις μενού, διάφορα προγράμματα. Πλήρη στοιχεία στην οθόνη. Θα θέλαμε το μπουτόν εδώ για τα φώτα που έχει ας πούμε το Touareg, ίσως στην επόμενη έκδοση. 2 αμορτισέρ, μόνος δίσκος πίσω. Φυσικά. Και πλέον τα φώτα πίσω είναι flash και φώτα ορίαση και stop, ενσωματωμένα όλα.